Λοιπόν, μόλις έχω φτάσει στο Μόναχο, είμαι τώρα σε μια, φαντάζομαι έτσι, τουριστική περιοχή. Δεν ξέρω καν. Πραγματικά δεν ξέρω που είμαι. Το αστείο της υπόθεσης είναι ότι όλοι με ρωτάνε για οδηγίες. Μάλλον επειδή μοιάζω σαν Γερμανός, δεν ξέρω τι φάση. Αλλά είναι η πρώτη φορά που νιώθω τόσο οικία, να είμαι ειλικρινής. Πάμε προς το hostel. Θα μένουμε εκεί πέρα με 5-6 άτομα. Θα δούμε τι θα συναντήσουμε και εκεί πέρα. Δεν υπάρχει κάποιο πλάνο. Πάλι λίγα τα χρήματα. Με το καλημέρα πληρώσαμε 13 ευρώ για να έρθω στο κέντρο. Αν σκεφτεί κανείς ότι τα δικά μας είναι 5,5 ευρώ για να πάει στο αεροδρόμιο και εδώ πέρα είναι 13. Οπότε πάμε προς το hostel και βλέπουμε τι θα συναντήσουμε. Λοιπόν, εν τω μεταξύ, κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Εδώ πέρα βρέχει από την ώρα που έχω έρθει, είναι όλα θεοσκότεινα. Και ξέχασα το πιο σημαντικό, που είναι η ομπρέλα, που από ό,τι βλέπω εδώ πέρα γενικά είναι βασικό αξισουάρ. Λοιπόν, μόλις ήρθα στο hostel το οποίο θα μείνω εδώ πέρα στο Μόναχο και νομίζω ότι είναι μια καλή ευκαιρία για όσους δεν έχουν μείνει σε hostel ποτέ να κάνω ένα mini room tour, να δουν γενικά τι παίζει. Γενικά είμαι λίγο τυχερός γιατί δεν έχει και άτομα εδώ πέρα, οπότε μπορώ εύκολα να σας δείξω το τι υπάρχει. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα είναι το δωμάτιο. Είναι ωραίο, καθαρό. Και εδώ πέρα έχει και καθρέφτες επιτόπου. Αυτό βέβαια δεν ξέρω πώς θα λειτουργήσει ακριβώς, αλλά με την έννοια το βράδυ να κοιμάσαι και να ανοίγει το φως εδώ. Πολύ καθαρό πάντως, δεν ξέρω αν φαίνονται λεπτομέρειες. Εδώ πέρα, ντουλαπάκια, αν κάποιος θέλει να βάλει κάτι. Αυτό θα είναι εδώ το κρεβάτι μου και εδώ ένα ωραίο τραπεζάκι. Γενικά όμορφο είναι, καθαρό κιόλας. Πάρτε και λίγο θέα απ' έξω, οπότε κάπου μπλε φαίνεται. Λοιπόν, άρχισε πάλι να βρέχει και πολύ άργησε. Το πρόγραμμα έχει φάγαμε τώρα και σε λιγάκι θα συναντήσουμε το Ράλι. Ο Ράλης είναι ένας Έλληνας ο οποίος είναι εδώ πέρα στη Γερμανία τα τελευταία 30 με 35 χρόνια. Οπότε είναι μια καλή ευκαιρία να μας πει και δύο πράγματα γενικά για τη Γερμανία, για τη ζωή, για τους μισθούς, γενικά για την όλη ζωή που υπάρχει εδώ πέρα. Και να μας πει και μια άποψη, γιατί είναι και 35 χρόνια άνθρωπος εδώ πέρα, έτσι, 30 ή 35 χρόνια, κάτι τέτοιο. Οπότε θα μιλήσω μαζί του και σίγουρα θα μάθουμε πολλές χρήσιμες πληροφορίες και για όποιον θέλει, ας πούμε, να έρθει να μείνει στη Γερμανία ή και για κάποιον που το σκέφτεται ή που μένει ήδη και οτιδήποτε. Οπότε καλό είναι αυτό να το ξέρουμε. Λοιπόν, μια πολύ συνηθισμένη ερώτηση είναι ότι αν κάποιος αξίζει εν έτη 2024 να έρθει από την Ελλάδα στη Γερμανία, τι θα έλεγες εσύ σε αυτόν τον άνθρωπο? Αν η Ελλάδα ήταν όπως πριν την κρίση, θα του έλεγα να μείνει εκεί που είναι και να μην κουνιέται καθόλου. Αλλά τη στιγμή τώρα που υπάρχει κρίση και μετά, δουλειές δεν υπάρχουν στην Ελλάδα. Η Γερμανία εδεικνύεται για δουλειά. Ακόμα και να μην έχει στοιχείο δηλαδή. Ακόμα και χωρίς στοιχείο, ανειδίκευτος, οτιδήποτε θα βρει δουλειά εδώ πέρα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Και με σχετικά καλό μισθό. Δηλαδή, ναι. Ο βασικός περίπου που κυμαίνεται. Και το καλό είναι ότι σου δίνουν τη δυνατότητα η Γερμανία έτσι και δουλέψεις εδώ πέρα ένα χρόνο. Και μετά, ας πούμε, σε απολύσουν. Σε βοηθάνε να κάνεις κάποιο επάγγελμα. Δηλαδή, σε στείλουν στο σχολείο, στα πληρώνουν όλα, να μάθεις, ας πούμε, μηχανικός, να μάθεις. Να πάρεις δηλαδή ένα πτυχίο να έχεις. Να πάρεις ένα πτυχίο, ναι, να μην είσαι ανειδίκευτος. Γι' αυτό και δεν έχουν πολλούς ανειδίκευτους εδώ πέρα. Εργάτες. Στο θέμα της υγείας, πώς είναι? Γιατί στην Ελλάδα είναι λίγο μπάχαλο, η αλήθεια είναι. Το θέμα της υγείας δεν συγκρίνεται. Οι Γερμανοί σε αυτά είναι correct που λένε.
Δηλαδή, αν θες να κάνεις μια εγχείρηση, οτιδήποτε. Ναι. Καταρχήν δεν πληρώνει τίποτα. Άμα είσαι ασφαλισμένος, θα αναλαμβάνει η ασφάλεια όλα. Για να ασφαλισμένος είναι μεγάλο το κόστος ή στο παρέχει ο εργοδότης σου? Ο εργοδότης. Σου κάνουν κρατήσεις. Από αυτά που σου κάνουν κρατήσεις είναι και το νοσοκομείο μέσα και η ιατρική ασφάλεια. Είναι όλα. Και μεγάλα ποσά κιόλας, έτσι. Μπορεί να είναι κάτι με 10-15.000, ας πούμε. Οτιδήποτε μπορεί να πληρώνει τα πάντα. Και καρκίνους και φάρμακα και όλα τα πάντα. Δηλαδή δεν εγχειρήσεις οτιδήποτε. Εκτός άμα είναι οπερατσιόν για ομορφιά. Τότε... Κατάλαβα, εντάξει. Κάποια πλαστική εννοείς, ας πούμε, για τις κυρίες, άμα θέλουν. Οπότε, όποια κυρία θέλει και άντρας κιόλας να κάνει κάποια πλαστική οτιδήποτε, μια διόρθωση θα πρέπει να πληρώ. Τσεπάνε. Έτσι. Για τη ζωή γενικότερα, σαν ζωή. Εντάξει, μονότονη. Άμα κάτσει και το καλοκαίρι, στη Γερμανία είναι δουλειά, σπίτι, δουλειά. Κάνα Σαββατοκύριακο να βγει κανένα εστιατόριο να φας κανένα γύρο. Εντάξει. Από ζωή για ένα νέο, ας πούμε, να πάει σε ένα κλαμπ, έτσι, να πιει ένα ποτό. Έχει, για τους νέους έχει. Έχει σημεία δηλαδή που μαζεύονται νέοι και τέτοια. Αλλά σε γενική φάση, το Μόναχο μετά τις 10 η ώρα το βράδυ. Νεκρών όλα, Ναι. Είναι μόνο συγκεκριμένα σημεία που είναι πολλά μαγαζιά μαζεμένα και εντάξει. Οπότε εκεί πέρα λίγο η Ελλάδα νικά εισαγωγικά, με την έννοια ότι η ζωή είναι πολύ διαφορετική. Ναι, δεν συγκρίνεται. Η ποιότητα ζωής της Ελλάδας με της Γερμανίας δεν συγκρίνεται. Είναι πολύ καλύτερη της Ελλάδας. Ο καιρός εδώ πέρα? Ο καιρός. Εδώ πέρα τώρα είμαστε με ήλιο. Πότε ντάλα, πότε μάλα, πότε τη Παρασκευή. Αλλά θα δούμε, βλέπει κάποιος ήλιο εδώ πέρα στο Μόναχο όμως. Ναι. Δεν είναι σαν την Αγγλία που δεν βλέπει. Τα τελευταία χρόνια έχει αλλάξει πολύ το κλίμα της Γερμανίας. Έχει δηλαδή. Είναι σαν την Ελλάδα σχεδόν. Δηλαδή καλοκαίρια τώρα, Ιούλιο, Αύγουστο, ας πούμε, κάνει 34-35 βαθμούς ζέστη. Τώρα που έχουμε χειμώνα, δηλαδή έχει ήλιο, δηλαδή εγώ το νιώθω ότι είναι ζεστός, δηλαδή είναι πολύ καλά. Άμα είσαι στον ήλιο, σου ζεσταίνει, ναι. Άμα πας στη σκιά όμως θα την ακούσει. Οπότε τελικά, συμπερασματικά να το πούμε έτσι κατακλείδη, αν τα βάλεις κάτω, είναι μια καλή επιλογή η Γερμανία? Ναι, για κάποιον που θέλει να... Ζεις αξιοπρεπώς, ας πούμε, με αυτή την έννοια. Ναι, ζεις αξιοπρεπώς. Για τους μικρούς, ας πούμε, για τους νέους, τους δίνονται πολλές δυνατότητες να κάνουν πράγματα, να μάθουν επαγγέλματα. Ναι. Έχει υποδομές κιόλας, έχει καλές υποδομές. Ακριβώς, ναι. Έχει καλές υποδομές. Έχει. Συνεχίζουμε εδώ πέρα τη βόλτα μας στον αγγλικό κήπο. Η αλήθεια είναι ότι είναι πάρα πολύ ωραία, δείτε λίγο εδώ τι παίζει. Και σκεφτείτε ότι εδώ πέρα όλο αυτό εδώ πέρα, το καλοκαίρι εκεί πέρα όλα ανθίζουνε, όλα γίνονται καταπράσινα. Έχει απίστευτη εδώ πέρα σκιά, άμα θες να ράξεις, να κάνεις ένα πικνίκ με φίλους. Δηλαδή είναι πραγματικά τρομερά, αξίζει full. Εδώ πέρα αν έχεις παιδάκια μπορούν να τρέξουν, να παίξουν την μπάλα, οτιδήποτε. Είναι πολύ ήσυχα, φέρνεις το σκυλάκι σου. Είναι πάρα πολύ ωραία μέχρι στιγμής. Και επίσης σήμερα είναι η πρώτη τελευταία μέρα και μας έκανε το χατήρι να βγάλει και λίγο ήλιο, γιατί μέχρι τώρα ήταν μόνο βροχή. Οπότε μου κάνει και το χατήρι. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Λοιπόν, είμαστε πρώτη τελευταία μέρα στο Μόναχο και δεν γίνεται να μην βγάλουμε κάποιες φωτογραφίες. Το θέμα με αυτό είναι ότι όταν ταξιδεύεις μόνος σου δεν έχει κάποιον να σε βγάλει φωτογραφίες αξιοθέατα. Καταρχάς είμαστε εδώ πέρα στο νέο δημαρχείο εδώ, το καλύτερο κτίριο αρχιτεκτονικής εδώ πέρα στο Μόναχο. Οπότε πρέπει να βρούμε κάποιον να μας βγάλει μια φωτογραφία. Επειδή όμως έχω ακούσει ότι ψιλοκλέβουν λιγάκι, πρέπει να βρούμε άνθρωπο με κάποια χαρακτηριστικά, δηλαδή να μην είναι πολύ γρήγορος, να έχει σχετικά κιλάκια, να μην μπορεί να τρέξει πολύ. Κατά προτίμηση να είναι και λίγο κοντούλης. Οπότε τώρα θα βρούμε επιτόπου έναν άνθρωπο να μας βγάλει μια φωτογραφία. Λοιπόν, ψάχνω. Νομίζω βρήκα. Thank you. Okay. Come closer. From this side? Okay.
Tell your name. Okay. My name is Donggun Lee. And you, my friend? My name is Suhan Min from South Korea. And what about you? Juxian from China. Okay. Λοιπόν, you know my name. Ξέρετε το όνομά μου, εσείς εντάξει, δεν χρειάζεται. Λοιπόν, πάμε τώρα σε ένα μπαράκι να πιούμε κάμια μπυρίτσα, τελευταία μέρα εδώ πέρα. Οι φίλοι μου εδώ πέρα δεν είναι πολύ χαρούμενοι. I say that you are not very happy about, you know... No, I mean, just a little bit tired. Είναι λίγο κουρασμένα τα παιδιά, αλλά είπαμε να πάμε για μια μπυρίτσα τελευταία μέρα έτσι. Οπότε να δούμε πώς θα εξελιχθεί. Όλα καλά, συνεχίζουμε τελευταία μέρα. Αυτά για τώρα. Εδώ μεταξύ είναι 12 η ώρα και δεν υπάρχει ψυχή εντωμεταξύ και είναι και Σάββατο, δηλαδή δεν μιλάμε για καθημερινή, δηλαδή πραγματικά δεν υπάρχει ψυχή έτσι. Δηλαδή είναι φοβερό αυτό. Παντοφλίτσα εδώ πέρα, κύριος, Άγιας. Πώς γίνεται ρε παιδιά, παντόφλα τώρα χωρίς πλάκα. Δηλαδή δεν είναι θέμα κουλτούρας αυτό το πράγμα. Παντόφλα στον ένα βαθμό έξω, δηλαδή δεν φοράς πραγματικά ρε γαμώτο. Δεν φοράς. Και γαμώ τα παιδιά παρόλα αυτά, αλλά λέω δηλαδή παντόφλα. Του λέω, βγαίνουμε από το hostel και του λέω φίλε ξέχασε να φορέσει παπούτσια. Όχι μου λέει με τις παντόφλες θα βγω. Και ήμουν σε φάση, οκ, ξέρω εγώ, ό,τι αγαπάς ρε φίλε, τι να σου πω, πραγματικά δεν ξέρω. Πραγματικά. Yeah. Shakespeare is dressed that way from 5 minutes, 6 minutes. From this way, right? Yeah. This is the highway. No, it's not the highway. There's like pavement for the. Let's go. Let's go. Στην υγειά μας, στην υγειά μας, στην υγειά μας, στην υγειά μας.